Έψαξα μέσα στο Google, στο YouTube, καθόμουν, έβλεπα κάποιους YouTubers στο εξωτερικό, έβλεπα comment, να κάνεις να βλέπεις 500, 600, 700 comment για να μπορείς, ας πούμε, να δεις προγράμματα που χρησιμοποιούν, τι κάνουν, πώς το κάνουν, μετά να πας στο Google, να ψαχτείς λίγο για να μπορέσεις να φτιάξεις κάποια πράγματα, για να μπορέσεις να τα δώσεις στον κόσμο, στους Έλληνες, να κάτσουν, να δουν, να διασκεδάσουν, να μάθουν ένα παιχνίδι, με το στυλ του συγκεκριμένου, ας πούμε, ανθρώπου που θα το δούνε. Γιατί ένα παιχνίδι μπορεί να το παίξουν 10 διαφορετικά κανάλια και θα δείτε δηλαδή 10 διαφορετικές προσεγγίσεις πάνω στο παιχνίδι. Έτσι, αυτό είναι φυσικό, το καταλαβαίνω. Οποιοςδήποτε δηλαδή, αφήσει, θα κάνει το ίδιο πράγμα. Το κάνει με τον δικό του ξεχωριστό τρόπο. Και αυτό είναι που μας κάνει να διαφέρουμε σαν άνθρωποι. Στα live stream τώρα παίζουμε
παίζουμε πάρα πολύ, παίζουμε πάρα πολλές ώρες, διάφορα game. Έχουμε αρκετό rage, το είδατε, χρυσίδια, γλωσσοκούν εδώ πατινάδες και τέτοια πράγματα, αλλά πάντα μέσα σε φιλικά πλαίσια, φαντάζομαι. Έτσι. Παίζουμε λοιπόν τα παιχνίδια μας, περνάμε καλά, κάνουμε live πολλές ώρες, απογευματινές, τα Σαββατοκύριακα ξεκινάμε από πρωί, μεσημέρι, φτάνουμε το βράδυ, κάποιες στιγμές ξεχνάμε να το κλείσουμε κιόλας και λες καθημερινά, όχι, 2 η ώρα το βράδυ, πάμε για ύπνο. Λοιπόν, κάπως έτσι. Επειδή έχουμε ελεύθερο χρόνο, έχω κι εγώ μια δουλειά, δουλεύω το 8ωρο μου, τρώω, ξεκουράζομαι και μετά τον αφιερώνω στα παιδιά. Όταν είμαι πρωινός, όταν είμαι απόγευμα, το πρωί κάθομαι φτιάχνω τα βίντεο για το κανάλι, τα οποία ανεβαίνουν στο κανάλι στο YouTube. Και φυσικά στο Twitch καθόμαστε και παίζουμε, κάνουμε τα live stream μας. Είτε μόνος κάποιες φορές, είτε με παρέα. Τώρα αυτό το χρονικό διάστημα ασχολούμαι με το Heroes of the Storm της Blizzard, παίζουμε rank game, έχουμε καταφέρει, έχουμε φτάσει 31 rank μετά από πάρα πολύ υδρότα και αίμα. Παίζουμε φυσικά DayZ ή αλλιώς Minecraft. Προσπαθούμε να κάνουμε PvP με μια ομάδα παιδιών. Κάποιες φορές βγαίνει ωραίο, κάποιες φορές βγαίνει epic fail. Αλλά δεν πειράζει, έτσι είναι τα παιχνίδια, δεν μπορούμε πάντα να κερδίσουμε. Και διάφορα άλλα παιχνίδια. Αυτά σε γενικές γραμμές. Μαζευόμαστε κόσμος, μου αρέσει πάρα πολύ, έχουμε ένα πάρα πολύ όμορφο chat στο live stream και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο, με τιμάει. Μερικές φορές παρακολουθώ κάποια προβλήματα που μπορεί να παρουσιαστούν μέσα σε ένα live stream με διάφορους που μπορούν να μπουν να κοροϊδέψουν, να βρίσουν, κάποιοι ξένοι που μπαίνουν. Ασχολούμαι, εντωμεταξύ έχω και κανένα δύο άτομα οι οποίοι είναι ξένοι και έχουμε παίξει κιόλας. Δηλαδή δεν έχω πρόβλημα να παίξω μόνο με Έλληνες, παίζω και με ξένους. Άσχετα δεν ξέρω καλά αγγλικά, δεν έχει πλάκα. Και μ' αρέσει, με τιμάει πάρα πολύ αυτή η όμορφη ποιότητα στο chat. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να χτίσεις ένα community και να υπάρχει σεβασμός προς τα παιδιά, σε αυτούς που τον παρακολουθούν, είτε στο chat είτε γιατί τους αρέσει να βλέπουν το παιχνίδι. Αυτό νομίζω το θέλουν όλοι κιόλας. Δεν θέλουν κάποιοι να πηγαίνουν να βλέπουν ένα live και να βλέπουν μέσα μισή διάρκεια στο πανεπιστήμιο κάτι για να κατεβαίνει, α πούμε, ένας φόφρος, δεν το θέλει νομίζω κανείς. Αν και κάποιοι δυστυχώς παρακολουθούν και κάποιοι άτομα Έλληνες οι οποίοι μπαίνουν, θέλουν να βρίσουν, το οποίο ναι, με λίγο κάποιες στιγμές σε στεναχωρεί, αλλά δυστυχώς γίνεται και αυτό. Δεν γίνεται. Αλλά okay, δεν πειράζει. Σε γενικές γραμμές πάντως είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Στο YouTube έχουμε φτάσει κοντά στις 6.500 εγγραφές και προχωράμε σιγά σιγά. Ένας λόγος που δεν έχω πάρα πολύ κόσμο στο YouTube και ανά ημέρα παίρνουμε 2-3 άτομα εγγραφές κτλ. Είναι το ότι δεν ασχολούμαι πάρα πολύ με παιχνίδια τα οποία βγαίνουν. Δηλαδή βγήκε ένα παιχνίδι τώρα. Okay, βγήκε Grand Theft Auto. Όταν έκανα τα live μου μπαίνανε κόσμος, πάρε το Grand Theft Auto να παίξει κτλ. Δεν είμαι αυτού του στυλ, δεν μου αρέσει γενικά να πω ότι θα πάω να πάρω ένα παιχνίδι το οποίο μόλις βγήκε μόνο και μόνο για να πάρω κόσμο για να μπει στο κανάλι κτλ. Θέλω να παίξω τα παιχνίδια τα οποία θα με ευχαριστήσουν. Δεν θα παίξω κάποιο παιχνίδι το οποίο δεν θα μου αρέσει και δεν θέλω να μαζέψω κιόλας κόσμο ο οποίος θα είναι και inactive. Και στα live stream γενικά προσπαθώ πάλι να παίξω παιχνίδια τα οποία μπορεί να μην τα παρακολουθεί πολλοί κόσμος, αλλά τουλάχιστον θα έχω μια καλή και όμορφη παρέα. Και αυτό είναι και το ζητούμενο κιόλας. Γιατί όλα μαζί δημιουργούν ένα σύνολο. Και αυτό είναι που με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Σιγά σιγά σε μαθαίνει, γιατί όντως ο κόσμος δεν γνωρίζει κόσμο, δεν γνωρίζει streamers, δεν γνωρίζει youtubers, δεν γνωρίζονται. Ξαφνικά, ας πούμε, μπαίνει κάποιος σε ένα stream, ποιος είναι αυτός. Αυτός είναι ο τάδε. Ένα, δεν τον ήξερα. Καν. Ίσως λένε, σε έμαθα από κάποιον άλλον. Ακόμα και τώρα γίνεται αυτό. Υπάρχει μεγάλη πληθώρα ανθρώπων οι οποίοι παίζουν και ασχολούνται πια με το YouTube και το streaming. Δεν είναι όπως ήταν παλιά, που ήταν πιο λίγα τα άτομα. Τώρα υπάρχει μια έξαρση και υπάρχει κόσμος και ασχολούνται. Κάποιοι το κάνουν για τα χρήματα. Λάθος. Μέγα λάθος. Ποτέ μην κάνετε κάτι για τα χρήματα. Μην περιμένετε να βγάλετε λεφτά από το YouTube ή από τα streams. Παίζετε για
δείτε αυτό που θέλετε να το δώσετε, θέλει να βγει μέσα από την καρδιά σας, θέλετε να το μοιράσετε με τον κόσμο τον οποίο θα το δει, θα το αγαπήσει και θα το υποστηρίξει. Γιατί όταν έρχονται και με ρωτάνε τι να κάνω για να κάνω YouTube κανάλι, να είσαι ειλικρινής, να μην είσαι ψευτικός, αυτό που έχεις να δώσεις, να το δώσεις στα παιχνίδια σου, στο live stream και στον κόσμο που θα είναι κάτω, είτε θα τους αρέσει είτε όχι. Αρκετές φορές την έχω πει σε άτομα τα οποία μπαίνουν μέσα και δεν έχουν ξαναμπεί. Στο καλό. Δεν θέλω άτομα τα οποία νομίζουν ότι θα μπορέσουν να την πούνε ή θα κάνουν κάτι ή θα πούνε μια εξυπνάδα. Μόνο και μόνο για να δειχτούν. Όχι. Θέλω να υπάρχει καλή ποιότητα και αυτό είναι που με ενδιαφέρει. Λίγα άτομα, λίγος κόσμος και καλός για να περνάμε πάνω απ' όλα πάρα πολύ καλά. Και να βρισκόμαστε. Αυτό είναι το σημαντικό. Καλό προαίρετο κλείσιμο πάντα έτσι. Καλό προαίρετο κλείσιμο. Γιατί υπάρχει και το κακό προαίρετο. Μπορείς να μιλάς σε κάποιον στον ελληνικό και να του μιλάς με χιδαίο τρόπο. Όχι λάθος. Στον ελληνικό μπορείς να του μιλάς και να τον σέβεσαι και μπορείς να του μιλάς στον πληθυντικό και να του μιλάς με τον χειρότερο τρόπο. Αυτό νομίζω το γνωρίζετε. Σε γενικές γραμμές αυτά έχω να πω. Και ήθελα να πω και κάτι ακόμα για το θέμα το οποίο υπάρχει τώρα τελευταία για το hack. Βασικά, όχι το hack σαν hack πρόγραμμα, αλλά τα άτομα τα οποία χρησιμοποιούν τα προγράμματα για να μπορούν να χακάρουν κάποια παιχνίδια. Και αυτό πιο πολύ καιρό το βλέπουμε στο DayZ, επειδή ασχολούμαστε. Και δυστυχώς υπάρχουν κάποιοι Έλληνες οι οποίοι παίρνουν τέτοια προγράμματα για να μπορούν να κελέψουν, να σκοτώσουν και. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Κακό. Κακό. Όλοι έχουμε παίξει, όλοι έχουμε τσιτάρει, ακόμα και εγώ έχω τσιτάρει, αλλά όταν έπαιζα στην Αμίγκα, όταν τα ίδια ερευνητικά σου λέγανε hits and tips, τι μπορείς να κάνεις, να έχεις άπειρη ζωή, να έχεις άπειρες σφαίρες, σε τα παιχνίδια σου, τα οποία κάθεσαι και παίζεις μόνος σου, single player. Όχι να πηγαίνεις, να χαλάς, να επηρεάζεις το παιχνίδι του άλλου. Σε αυτό είμαι κάθετα αντίθετο. Και κάποια άτομα γενικά στο στυλ που μου έχουν στείλει αιτήματα φιλίας, όποιοι έχουν κλειστά προφίλ, πριβέ προφίλ, όσοι έχουν βάλει VAC, αυτό το κάτι σαν ban, λόγο hack και οτιδήποτε, δεν γίνονται αποδεκτά. Μακριά τέτοια άτομα. Μπορείς να μιλάς, να έχεις μια επικοινωνία, αλλά ψηλομακριά τέτοια άτομα, γιατί μπορεί να σου δημιουργήσουν και όλα σε ένα γενικό πρόβλημα, μελλοντικά. Δεν ξέρω βέβαια αν μας συμφωνείτε για το συγκεκριμένο πράγμα, για θέμα δηλεψιάς cheat σε multiplayer games. Θυμόνται τι θέματα να το κάνετε, είτε να σας το κάνετε και να σας έτσι είπα να το συνέχεια. Λοιπόν, αυτά γενικά έχω να σας πω και αν θέλετε να μου κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Στην Αμίγκα ήταν το Intact και αυτό από τον ξάδελφό μου, ο οποίος είχε Αμίγκα και έτσι μου μπήκε το μικρόβιο για να πάρω Αμίγκα 500. Στον Amstrad το είχα δει σε φίλο. Το είχα δει σε φίλο και τότε μου μπήκε το μικρόβιο των υπολογιστών και του Amstrad και έτσι έγαζα και ασχολήθηκα. Στην Αμίγκα ήταν το Intact. Επειδή ήταν το σούτεμά, το διαστημόπλιο, το οποίο το βλέπεις από πάνω, προχωράει, σκοτώνεις τα πάντα κτλ. Αλλά έχω παίξει πάρα πολλά παιχνίδια. Έχω ένα ολόκληρο σιρτάρι με παιχνίδια ακόμα από Αμίγκα. Συν την Αμίγκα που την έχω, καλά δεν μου τη λένε, αλλά τέλος πάντων να το κοιτάξω, μας καταφέρουμε τίποτα. Άλλο. Γνώμη για το DayZ. Γνώμη για το DayZ. Στέλιο. Warthog. Παίζουμε μαζί DayZ. Έχουμε χτίσει και βάση κιόλας μαζί στο DayZ. Και πηγαίνουμε και κάνουμε PvP μαζί στο DayZ. Και σκοτώνουμε κόσμο στο DayZ. Αλλά σκοτώνεται πρώτος στο DayZ. Και μένουμε ακάλυτα από sniper. Δεν γίνεται έτσι, δεν. Τέλος πάντων. Λοιπόν, για το DayZ. Γιατί με έχουν ερωτήσει και σε live stream τη γνώμη μου για DayZ και H1Z1. Είναι ένα Z1. Το ΙΤΑ1, ΙΤΑ1 μου αρέσει πάρα πολύ λόγω του Battle Royale. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και άμα που παίζουμε, έχουμε δοκιμάσει και το Battle Royale στο άρμα, απλά μεταγενέστερα με μια καινούργια κάρτα γραφικών που μπορεί να πάρουμε την 980 Ti, θα μπορούμε να παίξουμε καλύτερα. Το DayZ
το φτιάξανε κάποιοι που ζητήσαν να το κάνουν σαν stand-alone και η Bohemia ήρθε να το υποστηρίξει. Ναι, μεν, οκ, καλώς. Είναι early access. Είναι από το Δεκέμβριο 14-16 Δεκεμβρίου του 2013 που βγήκε στο Steam. Το γράφει κιόλας. Ακόμα είναι early access. Ακόμα βάζουν πράγματα. Ακόμα βάζουν. Είναι σαν να σπρώχνεις πράγματα, να μπουν, να μπουν, να μπουν. Αλλά δεν φτιάχνουν αυτά τα πράγματα. Φτιάχνουν επειδή κάποια στιγμή θα ασχοληθούν μόνο με bugs. Κάποια στιγμή θα ασχοληθούν μόνο με ήχους. Υπάρχει πολλοί κόσμος που το υποστηρίζει το συγκεκριμένο παιχνίδι. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο και διαφορετικό για stand-alone και για αυτό έχει κάνει πάρα πολύ κόσμο να το αγαπήσει και να το ελοπιστεί. Και όλοι ευελπιστούν ότι κάποια στιγμή θα φτιαχτεί. Μην διαβολήσω κι εγώ. Κάποτε. Κάποτε. Σημαντικό αυτό το κάποτε. Είναι όμορφο παιχνίδι, survival παιχνίδι, σου δίνει τη δυνατότητα να κάνει πολλά πράγματα. Να παίξει είτε μόνο σου είτε με παρέα και να. Να φτιάξεις βίντεο, να κάνεις βάση, να κάνεις έτσι πλάκα, να πάρεις φορτηγό, να πας μια βόλτα, δηλαδή σε ένα stream μπορείς να κάνεις πάρα πολλά με το DayZ. Γενικά όπως μπορείς να κάνεις πράγματα και με το Minecraft. Αλλά το DayZ έχει μια διαφορετική ομορφιά. Είναι ένα πανέμορφο παιχνίδι σε γραφικά, δεν μπορεί να πει κάποιος ότι δεν είναι, τα γραφικά είναι πανέμορφα. Αυτό που έχουν φτιάξει οι ήρωες, οι χαρακτήρες, τα ζόμπι. Περνάνε μέσα από πόρτες. Περνάνε μέσα από τείχους. Και ξαφνικά, ας πούμε, παίζεις και τρως ξύλο. Και λες, το ξύλο έχω ματώσει, δεν βλέπω τίποτα. Και είναι ο άλλος ο φίλος μπροστά και σου λέει, σε βαράει ζόμπι. Μα πού είναι το ζόμπι, εγώ δεν βλέπω κανένα ζόμπι. Πίσω σου είναι το ζόμπι, σε βαράει. Μα δεν υπάρχει ζόμπι. Τι συγχρονιζέσαι. Κάποια στιγμή θα φτιαχτεί κι αυτό. Βγαίνεις να κάνεις disconnect, μπαίνεις μέσα στο σπίτι, μπαίνεις στο δωμάτιο, είσαι κομπλέ. Κάνουμε disconnect, να πάμε σε άλλο σερβερ, να πάμε για PvP. Ναι, οκ. Βγαίνεις στον άλλο σερβερ. Πού είσαι, έξω από το σπίτι. Τι είναι. Μέσα δεν μπήκα. Έξω είσαι. Τι συγχρονιζέσαι, θα το φτιάξουμε κάποια στιγμή. Πιστεύω. Θα χαρούμε να το φτιάξουμε. Για διάφορα όλα όμορφα τέτοια πράγματα τα οποία γίνονται στο συγκεκριμένο game. Αλλά παρόλα αυτά παίζουμε. Παρόλα αυτά πηγαίνουμε για PvP. Εντάξει. Είναι έτσι πολλά παιχνίδια. Το κάθε παιχνίδι έχει τη δική του ομορφιά. Για το Assassin's Creed, Witcher, κάποιο racing game άμα παίζετε, Minecraft, όσοι παίζουνε. Γενικά το κάθε ένα παιχνίδι έχει να σας δώσει κάτι. Κάτι στον καθένα. Ξεχωριστό για τον καθένα, έτσι. Γιατί άλλα παιχνίδια αρέσουν στον άλλον, άλλα αρέσουν στον άλλον. Ο καθένας λοιπόν παίρνει αυτά που θέλει από το κάθε ένα game. Πότε? Λογικά είπανε τέλος του μήνα. Περιμένουν να ανοίξουν οι κάρτες και να δουν τι θα γίνει τέλος του μήνα με τις παραγγελίες. Γιατί ήδη υπάρχει και έλλειψη από το εξωτερικό. Και γι' αυτό έχει καθυστέρηση. Αν πριν τις 15 του μήνα, ήταν για 15 του μήνα, από 15 πήγε 30 του μήνα και είναι ακόμα σε ένα μονή. 980 Ti. 980 Ti τα 6 GB, αυτά τη G, 1 GB με τα 3 φανάκια που το βάζεις και θέλει, πετάει και το μηχάνημα και πάει πολύ. Είπα μετά, ξέρεις τι γίνεται, 4,5 χρόνια μαζεύω χρήματα. 4,5 χρόνια για μία κάρτα. Είχα από το 2007 την 8800, όπου μου χάλασε, και δεν έχει χαλάσει ακριβώς, θέλει ψήσιμο στο φούρνο για να είναι ok. Και θα ξαναδοκιμηθεί, ελάτε, υπάρχει στο YouTube να το βάλει. Ψήνεις την κάρτα και τη φτιάχνεις. Και δουλεύει βέβαια, αλλά δεν χρειάζεται να τη ζακίσετε όμως. Γιατί θα ξαναχαλάσει. Και είναι ο καιρός να κάνω και εγώ να βρω στον εαυτό. Κάποια στιγμή. Πρέπει. Είναι και τα δύο survival. Και τα δύο. Απλά το κάθε ένα είναι διαφορετικό πράγμα σε αυτό που σου δίνει. Δηλαδή στο Minecraft κάνεις πολλά πράγματα. Το DayZ είναι survival, είναι PvP, προσπαθείς να επιβιώσεις, δεν έχει να σου δώσει όλα τα φόγια του Minecraft. Δεν χτίζεις βάση, δεν κάνεις craft, πολύ craft, πας κάπεις, βγάζεις διαμάτια, βγάζεις iron, τέτοια πράγματα. Όχι. Είναι survival, αλλά διαφορετικό στυλ παιχνιδιών. Και μετά είναι και προσωπική άποψη του καθενός τι θέλει να παίξει. Είναι ωραία και τα δύο. Έχω σερβερ. Εσύ έχω σερβερ από Nitrado και ευχαριστώ πάρα πολύ την Nitrado. Για το σερβερ που μας έχει δώσει στο Minecraft, άσχετα με μένω,
μας και να δούμε καλέ μας. Τον είχα το σερβερ για να μπαίνουν φίλοι, γιατί μετά μου στέλνανε μηνύματα. Να πω, σκέφτομαι να ανοίξω κανάλι για να μπω στο Minecraft server για να κάνω μια έτσι ωραία σειρά. Και βλέπεις και όλο τον τρόπο που σκέφτονται κάποια παιδιά. Δηλαδή, ας πούμε, μόνο και μόνο για να μπουν μέσα σε ένα Minecraft server, το τι μπορούν να βγουν, να σκαφιστούν κτλ. Και είναι πράγματα τα οποία έτσι λίγο σε ψιλοστεναχωρούν, αλλά δυστυχώς αυτά υπάρχουν. Συν ότι έχουμε και ένα server TeamSpeak, το οποίο είναι διαθέσιμο για όλους 24 ώρες το 24ωρο για παιχνίδια, αν θέλουν να μπουν να παίξουν. Υπάρχει IP την οποία δίνουμε για να είναι για όλους, free δωρεάν, να παίξετε, να κάνουν δωμάτια, να κάνουν τα δικά τους δωμάτια, μπορεί να κάνετε δικό σας δωμάτιο με password, να πούνε φίλοι σας, να παίξετε, να μην χρησιμοποιείτε Skype, γιατί Skype χρησιμοποιεί και περισσότερη μνήμη. Και σημαίνει ότι ψιλοταλαιπωρεί λίγο το internet, άμα και δεν έχετε VDSL ή καλό μηχάνημα που πρέπει να δουλέψουν πολλά πράγματα. Άρα μπορείτε να πάρετε το TeamSpeak, το 3 είναι GG-Comble. GG-Comble. Και θα σας βοηθήσει. Άλλη ερώτηση. Γνώμη για Φόρτσα. Φόρτσα. Δεν ξέρω, δεν έχω σχολεί με Φόρτσα. Το ρώτησε την κάρτα σας έτω Φόρτσα. Με τη μονιέρα τη 27. Αυτά. Και φυσικά που έχουμε και το κάθισμα που έχει γίνει παρακόρηση από τον Μάνο Γρυβάρη. Ένα play seat, στο οποίο κάθισε τώρα εκεί. Έχει τη μονιέρα, έχει τα πετάλια εκεί. Πατάς, ας πούμε, δεν βάζει ταχύτητες, δεν έχει ταχύτητες. Δεν έχει, αυτό που δώσανε, αλλά πατάς και στρίβεις. Κρυδιάς. Και πας. Κάπου ότι το ασέρω πώς θα το έπαιζαμε γραφικά Minecraft. Θα το πούμε κι αυτό. Μάθαν τα λιγάκι στα παιδιά κάτω. Τις τιμονιέρες. Τις είδα ένα καλό είναι κάτω. Με φόρτσα. Άλλο, ερώτηση. Ο σκοπός του Minecraft ποιος είναι, γιατί εγώ το θεωρώ χάσιμο χρόνο, ο αδερφός μου καίγεται 10 ώρες 12. Υπάρχουν και στο εξωτερικό που καίγονται πολύ περισσότερο από 10 ώρες. Το Minecraft σου δίνει τη δυνατότητα να μπορέσεις να βγάλεις την δημιουργικότητα που έχεις από μέσα στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Άλλωστε θέλει να παίξει το καθαρό survival game, δηλαδή βγαίνω, σκοτάρω, προσπαθώ να φτιάξω τη βάση μου, προσπαθώ να φτιαχτώ, να πάρω διαμάτια, να πάρω εργαλεία, να πάρω στο ρίγκ κλπ. Και κάποια στιγμή να φύγω, να πάω, σκοτώσω τον δράκο. Και να ολοκληρώσω το παιχνίδι. Και μετά μπορεί και πέρα κάνεις το φρίκο. Και πλέει ό,τι κουστάρεις, ό,τι θέλεις. Να βρεις χωριά, να βρεις κάτι καινούργια τώρα που έχουν βάλει κάτι υδάτινους ναούς, που έχει κάτι ψάρι κλπ. Και μπορείς να κάνεις διάφορα πράγματα. Άλλος κάνει live stream και κάνει μόνο build. Μόνο build, τίποτε άλλο. Είτε το κάνουμε σε κανονικό κόσμο ή creative. Είναι αναλόγως τι θέλει ο καθένας να φτιάξει το συγκεκριμένο παιχνίδι. Γι' αυτό και όλα στο Minecraft είναι ξεχωριστό. Γιατί σου δίνει τη δυνατότητα να παίξεις, να δημιουργήσεις, να φτιάξεις πράγματα. Γι' αυτό είναι η ομορφιά σου συγκεκριμένο. Βλάκια δεν, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει. Ερώτηση. Αποζήρωνα. Όχι. Κρίμα, γιατί. Αυτά που έλαμε ακούσει τώρα θα έχω κόσμο. Μόνο και μόνο γι' αυτό. Δεν θέλω. Θέλω να έρθει ο κόσμος εις γνώση του για αυτό που του δίνω. Γι' αυτό και στο YouTube παίζουνε μεν κάποια παιχνίδια, αλλά παίζω και παλιά παιχνίδια. Δεν είναι μόνο το τώρα το παιχνίδι που βγαίνει τώρα και πάμε να το δείξουμε για να πούμε views, να πούμε subscribe, στρέμμα. Όχι. Θέλω να παίξω παιχνίδι που θα με κάνει να το ευχαριστηθώ. Γι' αυτό παίζω Call of Duty Modern Warfare, το μεγάλο φόρο Ralanga Salt, το Call of Duty 1, αλλά χάλασε καταγραφικό και έτσι σταμάτησα τις σειρές, αναγκαστικά γιατί χρειάζεται καταγραφικό για να μπορούν να παίξουν με το επεξεργαστή του Y7, δεν παίζουν τα συγκεκριμένα παιχνίδια, δυστυχώς. Γνώμη για τα πειρατικά παιχνίδια. Γνώμη για πειρατικά. Είμαι κατά των πειρατικών. Έτσι, οποιοσδήποτε βασικά. Βέβαια το έχω κάνει και εγώ. Παλαιότερα. Από τη στιγμή που άνοιξα το κανάλι, έχω σταματήσει να ασχολούμαι κάθετα με τα πειρατικά. Δεν ασχολούμαι, δεν κατεβάζω. Εάν μπορώ να βρω demo παιχνιδιού, βρίσκω demo. Δυστυχώς,
πολλές εταιρείες στο Steam σταματήσανε να βγάζουν demo τα παιχνιδιών. Και έτσι πήραν τον κόσμο, και το έχουν πει και σε live, δηλαδή τα λένε τα παιδιά, ότι μπαίνουν στη διαδικασία να πάμε να το πάρουμε, να το κατεβάσουμε, για να το δούμε, και πιο πολύ το κάνουν για να δουν εάν παίζει. Δεν σε ενδιαφέρει κιόλας το παιχνίδι. Μπορεί να σου άρεσε, ναι, παίζει το ψήμα. Όταν έχεις μια εταιρεία και σου λέει τα ελάχιστα είναι αυτά, τα προτινόμενα είναι αυτά, και δεν ξέρεις καν να μου πέσει το μηχάνημά σου. Γιατί πόσες φορές ακόμα και στα ελάχιστα, εσύ έχεις χαμηλότερο μηχάνημα και πέσει. Γιατί αρκετές φορές οι εταιρείες κοροϊδεύουν τον κόσμο για να τον κάνουν να πάνε να αγοράσουν πράγματα. Και σε πόσα παιχνίδια, ας πούμε, δεν έχουν βγάλει ότι θέλουν μεγάλα specs και μετά πάνε και αρχίζουν και τα χαμηλώνουν, τα χαμηλώνουν. Φόστος. Να συνεχίσω την ερώτηση. Πιστεύεις ένα παιχνίδι, ας πούμε, όπως ήταν το Unity, το Assassin's Creed, το οποίο βγήκε με πολλά προβλήματα στο PC. Πιστεύεις ότι αξίζει, ας πούμε, στην Ubisoft να την υποστηρίξουν οι gamers στο PC, δηλαδή από τη στιγμή που δεν τους σέβεται και δεν τους υποστηρίζει. Κοίταξε, γενικά ο κόσμος έχει τη δύναμη για πολλά πράγματα, όπως έγινε και με τον Batman. Βγήκε στις κονσόλες, έπαιζε μια χαρά. Βγήκε στο PC, δεν δούλευε για κάποια πράγματα, το κράξανε. Στο εξωτερικό η δύναμη του ξένου YouTube είναι μεγάλη δυναμική από τους streamers και έτσι λοιπόν αναγκάσανε την Warner να φέρει το παιχνίδι. Να το φτιάξουνε, να δουλεύει και να το ξαναδώσουνε. Και εμένα μου το έχει δώσει και ευχαριστώ πάρα πολύ στη Zegatron που μου έχει δώσει. Γενικά έχω μια υποστήριξη από τη Zegatron και έχουμε κάποια παιχνίδια. Όσοι το έχουν το παιχνίδι μπορούν να παίξουν. Όσοι δεν το έχουν αγοράσει, απλά πρέπει να περιμένουν να ξαναβγεί να κάνουν αγορά. Αλλά είναι η δύναμη. Αρκετές φορές σε τέτοια παιχνίδια έχουν γίνει κάποια ευτράπελα και βγαίνει ο κόσμος, κράζει. Έτσι κερδίζει. Τέτοια παιχνίδια πούμε, που είχαν να βγουν και που κάποια προβλήματα είχαν βγει και εφόσον έκραξε ο κόσμος, κάναν τις εταιρείες να δώσουν κάποια τήρηση, κάποια πράγματα δωρεάν, μόνο και μόνο γιατί οι εταιρείες νομίζουν ότι μπορούν να παίξουν πάνω στις πλάτες των gamers. Επειδή ας πούμε τα game πια είναι η τρίτη, τέταρτη κατηγορία παγκόσμια σε κέρδη, νομίζω ότι μπορεί να κοροϊδεύουν τον κόσμο. Αλλά δεν πάει έτσι. Ούτε ας πούμε στον Άμστερνταμ και στην Αμίγκα ή στα πρώτα παιχνίδια που πηγαίναμε και παίρναμε τα retail, το δισκάκι, υπήρχαν προβλήματα. Ολοκληρωμένο παιχνίδι, άντε να έγιναν 2-3 πατς, την έχουν γίνει, έβγαινε ένα DLC, πήγαινε σε έπαιρνε ένα DLC κανονικά, στο δισκάκι στο σπίτι σου, το πήγαινε, το βάζες και αν ήθελες, δεν ήσουν υποχρεωμένος και καθώς να κέρδιζες. Τώρα πάρω το ίδιο access, έλα το φτιάξουμε μαζί. Στέλνουμε με ένα feedback και τώρα το έχουν βρει όλοι έτσι και σου βγάζουν παιχνίδια πριν να είναι έτοιμα και όσο το δέχονται οι gamer αυτό, συνεχίζουν και οι εταιρείες να βγάζουν λεφτά με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολύ ωραία για μένα. Ωστόσο πιστεύετε ότι θα πρέπει να υποστηρίζουμε και να πληρώνουμε full τιμή, το οποίο σημαίνει να πληρώνουμε 60 ευρώ για το παιχνίδι και αμέσως να χρειαστεί να πληρώσουμε άλλα 20 για ένα season pass και άλλα 5 για ένα DLC, το οποίο ταυτόχρονα θα μπορούσε κάλλιστα να είναι μέσα στο παιχνίδι. Αυτό δεν εμπνέει την πειραδία. Δυστυχώς δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι το μυαλό του κάθε game, μέχρι το πώς ασχολείται. Είναι ένα παιχνίδι. Και να πας να το πάρεις. Στηρίξεις, αλλά όταν θα πρέπει να δώσεις 80 ευρώ για να έχεις την εμπειρία. Μην το πάρεις. Αυτό δηλαδή βγήκε ένα game. Οκ. Okay. Βγήκε. Δεν είμαι. Προφανώς μετά θα το πειρατέψει. Δεν είναι μόνο αυτό. Βγαίνει ένα παιχνίδι και σου λέει πάρ' το 2 μήνες πριν και θα σου δώσω και αυτό, θα σου δώσω και εκείνο. Γιατί. Ουσιαστικά σου λέει αγόρασέ το πριν βγουν τα ριβιούς και αυτό. Θα σε κάνει να σε τσιμπήσει να το πάρεις. Μην το πάρεις. Περίμενε να περάσει. Πρέπει να περάσει ένας μήνας, 2 μήνες και θα πέσουν οι τιμές. Ειδικά στο PC, Steam κτλ. Και όλες οι εταιρείες πια που κάνουν προσφορές και μπορεί να πληρώσει και 20 και 30 ευρώ. Αλλά θα το πάρεις day one. Ας πούμε εδώ δεν είμαστε εξωτερικό. Τα οποία έχουν donate, έχουν subscribe με τα χρήματα, ο άλλος που δεν τον ενδιαφέρει πηγαίνει πριν το παιχνίδι με το που βγει. Και με το που βγει πάει να κάνει το live stream για να έχει τον κόσμο να τον κρατήσει και να έχει να δείξει ας πούμε όπως έγινε με τον Batman. Στο εξωτερικό με το που βγήκε day one όλα τα streams στο εξωτερικό ήταν Batman. Έτσι είναι. Για να έχουν κόσμο. Βγήκε η Assassin's Creed. Το ίδιο. Βγήκε ποιο άλλο, Watch Dogs. Το ίδιο. Με το που βγήκε ένα παιχνίδι στο εξωτερικό το μαζεύουν και πλακώνονται όλοι. Έτσι είναι. Απλά με κάποια συγκεκριμένα παιχνίδια, ας πούμε, δεν ασχολούνται όλοι. Ας πούμε, όπως είναι το Daisy, δεν ασχολούνται όλοι καθαρά Daisy, ας πούμε. Είναι συγκεκριμένοι streamer που ασχολούνται. Είναι το 1001. Είναι αυτοί που παίζουν τα πάντα και είναι και αυτοί που παίζουν στοχευμένα συγκεκριμένα παιχνίδια για να έχουν και ένα σταθερό κοινό. Απλά αυτό. Δεν χρειάζεται να μπαίνουν στη διαδικασία ή για ένα παιχνίδι. Πού κατευθείαν πάμε να το πάρουμε.
Γιατί έτσι βρίσκουν εταιρείες και τα κάνουν. Ναι, αλλά και 20 και 30 ευρώ να πέσει και 40 ευρώ να πέσει το παιχνίδι. Δηλαδή είναι αδύνατο τώρα, ειδικά στις μέρες μας, να πηγαίνουμε να πληρώνουμε 5 ευρώ για το παιχνίδι. Είναι πολύ πιο εύκολο να το κατεβάσει. Κοίταξε, πιο παλιά, πολύ πιο παλιά, που είχε τύχει κιόλας με... ναι, εντάξει, πήγαινες, έπαιρνες, μετά μόλις έπαιρνε τη τιμή, πήγαινε, το έπαιρνα. Ας πούμε, ήθελα το... ήθελα το, με το από την Origin με το Titanfall. Το Titanfall, ήταν από τα παιχνίδια. Περίμενα και το πήρα πέρσι. Το πήρα πέρσι, έχει βγει πόσα χρόνια που έχει κυκλοφορήσει για το Titanfall, το πήρα πέρσι, ακόμα δεν έχω παίξει. Δύο-τρεις φορές, τέσσερις, δεν θυμάμαι πόσο λόγω γραφικών, γιατί μου κλείνει το παιχνίδι. Περίμενα και τώρα που βγήκε το έβαλα, πάρω και την κάρτα, θα το τελειώσω σε live. Έτσι είναι. Δεν είναι δηλαδή αυτό ότι πρέπει να βγαίνει το παιχνίδι, πάμε, πάμε κατευθείαν να το πάρουμε, να το τελειώσουμε. Αυτό είναι το που σκέφτομαι. Περιμένεις λίγο. Είναι το πώς σκέφτεται το κάθε gamer. Κάποιοι δεν τον ενδιαφέρει. Λέει εντάξει, βγήκε το παιχνίδι, να το πάρουμε τώρα, μας το πάρουμε σε δύο μήνες. Δεν έγινε τίποτα, θα κερδίσει κάποια χρήματα. Το παίρνεις τώρα, το ίδιο παιχνίδι θα είναι. Σύμφωνα ότι τώρα με το που φέρνει ένα παιχνίδι πέφτουν κατευθείαν και το πλακώνουν με πατς, ξαναπατς, ξαναπατς. Όπως είχε γίνει και με το Mortal Kombat που βγήκε το παιχνίδι και όταν βγήκε το παιχνίδι, day one, αλλά 20-30 γίγα, δεν θυμάμαι 15 γίγα, πάλι update την ίδια μέρα. Καλά. Ναι, πρέπει να καταλάβετε ότι το Steam όπως και η Origin, γενικά όλες αυτές οι εταιρείες είναι υποχρεωμένες να πουλάνε τα παιχνίδια στην τιμή. Εάν ρίξουν τις τιμές, κατευθείαν χάνεται ο συναγωνισμός και ο ανταγωνισμός. Άρα όλα τα μικρά site ή μαγαζιά θα σταματήσουν να πουλάνε, αφού θα το παίρνουν κατευθείαν από εκεί δωρεάν. Είναι αθέμητος ανταγωνισμός και ήδη λόγω νόμου κλπ. Υποχρεώνουν αυτές τις εταιρείες να πουλάνε ψηλά. Πέρα από αυτά τα Steam Sales που κάνουν τα πράγματα. Από εκεί και πέρα όμως είναι υποχρεωμένοι να πουλάνε τις πιο ψηλές τιμές. Είναι όπως τότε. Ότι έχει τις πιο ψηλές τιμές και όλοι οι υπόλοιποι έχουν τις πιο χαμηλές τιμές για να μπορούν να έχουν κόσμο. Εάν μπουν στη διαδικασία και ούτε να κατεβάσει τιμές, θα χαθεί ο ανταγωνισμός, θα πάνε όλοι στο ΝΟΤΕ και τελείωσε. Γιατί έχουμε και VDSL, το ΝΟΤΕ ξαφνικά. Και εγώ, Δήμο Αθηνών, δεν έχω VDSL. Ερώτηση. Digital ή κλασικά να έχουμε τα κουτάκια και αυτά τα παιχνίδια. Digital παιχνίδια τύπου Steam ή καλύτερα να έχουμε όπως πέρα. Καλό είναι το retail. Καλό είναι το retail, έχει το δισκάκι στο σπίτι σου, έχει το password. Αλλά είδα το σε 14 ευρώ που είχε το Shogun, το Total Gold Shogun, που τα είχε όλα τα παιχνίδια μέσα σε ένα gold key, το οποίο σου λέει Steam required. Πηγαίνει σημαντιαστικά και κάνει την ενεργοποίηση προϊόντος μέσα στο Steam. Έχει βέβαια ένα κουτάκι, αλλά πρέπει να το βάλει εκεί για να μπορεί να πέσει. Ναι, όλα τα παιχνίδια. Είναι πάρα πολλά παιχνίδια που έχω σταματήσει. Πρώτα τη κάρτα, σε το Corsa, Titanfall. Daisy δεν μπορώ να παίξω με τα 1000 ζώνια, παίζω σε 7-20 και τώρα τα τελευταία stream μας που πέφτω 2 FPS. Και κάνω 6 ώρα stream και με 2 FPS κάποιες στιγμές και με 30. Βρίσκω μου σε ένα που το κάνω εγώ. Είναι η αγάπη μου. Αυτό μου αρέσει και το κάνω. Να παίξουμε με την παρέα. Ας μην παίξω εγώ καλά, αλλά αυτό που θα κάνουμε παρέα, θα περάσουμε καλά, θα διασκεδάσουμε το support. Έτσι. Eurotrack μπορεί να το ξαναγήσω, αλλά και με την VSL. Και με την VSL. Όταν θα έρθει το καλό, να αξιωθεί ο ΤΕ, ο αγαπητός ο ΤΕ. Άλλη ερώτηση. Multiplayer δεν υπάρχει. Το βάλανε με μότο. Άλλη ερώτηση κάποιος. Να κάνω εγώ μια τελευταία. Βεβαίως. Γιατί μια και αναφέραμε πριν για τα DLC, είναι κάτι που με απασχολεί και θέλουμε να το δούμε λίγο. Pre-orders λέγονται. Και χωριούνται πολύ τώρα τελευταία. Μας προσέχανε. Γιατί να χωριούνται. Καταρχήν, είναι κάτι το οποίο κατά κάποιο τρόπο εκβιάζουν οι εταιρείες. Κατά κάποιο τρόπο, γενικά είναι ένα θέμα το οποίο. Ζημάνε. Αυτή είναι η γνώμη σου. Ναι. Θα συμφωνήσω. Συγχώς. Και μία έχουμε τα DLCs, μία έχουμε τα pre-orders. Και μετά τα. Οι διάφοροι, τα.
season pass που σου λέει, πάρε το season pass, έτσι, οτιδήποτε βγει θα είναι free. Δεν χρειάζεται να το πάρεις. Έτσι. Αλλά είναι πάλι όπως είπαμε θέμα στο πώς το βλέπει ο κάθε gamer. Ακριβώς, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί όσο τα DLC του τουλάχιστον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την πρόσκληση και για το Οι παρουσιάσεις συνεχίζονται συνέχεια και συνέχεια. Περιμένουμε.